Η γραβιέρα Νάξου Pop είναι το κύριο προϊόν του νησιού της Νάξου. Έχει διακριθεί σε πάρα πολλούς διαγωνισμούς, χώριους και διεθνείς. Έχει κερδίσει το χρυσό βραβείο γεύσης στο Φεστιβάλ Ελληνικών Τυριών. Έχει κερδίσει το χρυσό βραβείο Olymp Awards και από το 2015 μέχρι σήμερα έχει κερδίσει τα 2 βραβεία στον διεθνή διαγωνισμό ITQI στις Βρυξέλλες. Οι τυροκόμοι του νησιού μας διαθέτουν όλες τις απαραίτητες πιστοποιήσεις για να παράγουν αυτό το υπέροχο προϊόν, το οποίο είναι και pop, και να φτάνει ασφαλές στο τραπέζι του καταναλωτή.